Η αληθινή προφητεία για το μεγάλο σεισμό. Τόσο ο γέροντας Παΐσιος όσο και ο Πατροκοσμάς είχαν πολλά χαρίσματα και ανάμεσα σε αυτά ένα καταπληκτικό και πολύ σπάνιο, αυτό της προγνώρισης. Πολλές οι διηγήσεις πάνω σε αυτό το θέμα. Ακόμη περισσότερα τα περιστατικά που έχουν μαθευτεί στις τάξεις των πιστών της Εκκλησίας καταμαρτυρούν τον χαρισματικό γέροντα Παΐσιο ως σύγχρονη μορφή της Εκκλησίας που θέλησε να μας ειδοποιήσει για αυτά που έρχονται και που με πολλή αγάπη και χωρίς επιτίδεση μετέδιδε λόγια αλήθειας και ανακούφισης, αλλά και πολλές φορές αναφέρθηκε στο μέλλον με μεγάλη σαφήνεια, χωρίς να αλλάζει τα λόγια του και εμένοντας στα τραγικά που πρόκειται να συμβούν στη χώρα, χωρίς να αφήσουν πληγές και πληγωμένους, αλλά και τα ευχάριστα που θα ακολουθήσουν αμέσως μετά. Ίσως να θεωρηθεί σύμπτωση επίσης το γεγονός πως ένας άλλος αγιορείτης μοναχός που αναγνωρίστηκε σαν Άγιος της Ορθόδοξης Εκκλησίας, ο Πατροκοσμάς, έχει προφητεύσει πως θα ξεσηκωθεί το ρέμπελο και μετά οι πολίτες. Παραμένοντας στο ίδιο μοτίβο, να επισημάνουμε πως αυτή η πρόβλεψη ήταν προγενέστερη από αυτή του Αγίου Παϊσίου. Προσθέτοντας όμως ένα στοιχείο αυτού του ξεσηκωμού του ρέμπελου. Παλαιότερα ρέμπελος ονομαζόταν εκείνος που δεν είχε να κάνει δουλειά και που τριγυρνούσε άπραγος εδώ και εκεί στους δρόμους. Όμως δεν γνωρίζουμε αν αυτή είναι και η σημασία της λέξεως. Τότε, αναφέρει ο Πατροκοσμάς, θα υπάρχει κυβέρνηση και θα είναι σαν να μην υπάρχει. Και η σημερινή πολιτική κατάσταση δυστυχώς τείνει να καθρεφτίζεται στην προώρηση προφητεία του Αγίου Γέροντα και Μοναχού. Ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός αναφέρει και άλλα στοιχεία στην προφητεία του. Πριν φτάσει στη σύγκρουση με τους Τούρκους, ένας μεγάλος σεισμός θα κάνει πολύ μεγάλο κακό. Και από αυτόν θα επιτοθεί ο Τούρκος και θα φτάσει μέχρι τα Εξαμήλια. Τι γνώριζαν οι Άγιοι αυτοί γέροντες και προσπάθησαν να μας προειδοποιήσουν? Κανείς δεν μπορεί να απαντήσει με σαφήνεια όταν μελετά τις προφητείες, ιδιαίτερα όταν αυτές δεν έχουν ακόμα εκπληρωθεί. Εδώ να σημειώσουμε πως πράγματι υπάρχουν πολλές προφητείες και οι περισσότερες δεν είναι αλήθεια. Οι περισσότερες ίσως είναι απλά φαντασίες κάποιων ανθρώπων που έχουν σκοπό να κάνουν κακό στην Ορθοδοξία. Όμως, να θυμάστε πως εάν δεν εκπληρωθεί μια προφητεία, δεν σημαίνει ότι δεν είναι και αληθινή. Δεν σημαίνει δηλαδή ότι ο Άγιος δεν είδε αυτό το κακό. Αυτό μπορεί να σημαίνει ότι εξαιτίας των προσευχών μας και ίσως κάποιας μετάνοιας, ο Θεός ή να καθυστερεί τα γεγονότα ή απλά να τα διέγραψε. Επειδή η κατάθεση των προφητειών των δύο αυτών αγαπημένων γέροντων της Εκκλησίας είναι δυνατόν να λειτουργήσει ως αρνητικό κάλεσμα ή να αφήσει σπόρους συνωμοσιολογίας, καλό θα ήταν να αναφερθεί ότι οι γέροντες ποτέ δεν προκάλεσαν, ποτέ δεν επιζήτησαν και σε ολόκληρο το βίο τους απέφευγαν συστηματικά να προκαλέσουν λαθεμένα όνειρα ή να δημιουργούσαν φόβους στους ανθρώπους που τους πλησίαζαν και αποζητούσαν τη συμβουλή τους, ή απλά να ακούσουν τα λόγια τους. Σέμνοι και ζώντας με προσευχή, έχοντας σαν γεύμα ότι τους πρόσφερε η φύση και όχι οι άνθρωποι. Ήταν ταπεινοί μέχρι σε σχάτων και προσπάθησαν να φέρουν την ειρήνη, την αγαλίαση και την αγάπη στις καρδιές των ανθρώπων. Τα αποσπάσματα που θα ακολουθήσουν είναι από το βιβλίο Γέροντας Παΐσιος ο Αγιορείτης, εκδόσεις Αγιοτόκος Καπαδοκία. Οι Τούρκοι τα κόλληβα τα έχουν στη μέση τους. Θα πάθουν μεγάλο κακό. Τότε θα επέμβει ο Ρώσος και θα γίνει όπως θα λέει η προφητεία του Αγίου Κοσμά. Οι μεγάλοι θα φροντίσουν. Την Κωνσταντινούπολη οι Έλληνες πρέπει να τη φυλάξουν. Και έτσι ο Θεός θα τη χαρίσει σε εμάς. Θα μας βοηθήσει ο Θεός γιατί είμαστε Ορθόδοξοι. Η Τουρκία θα διαλυθεί και μάλιστα θα τη διαλύσουν οι ίδιοι σύμμαχοι. Άντε, δεν θα είμαι εδώ να καμαρώνω την προέλαση όταν θα προελάβει ο ελληνικός στρατός για την Κωνσταντινούπολη. Ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός είχε δίκιο που είπε για τα Εξαμήλια, διότι τα Εξαμήλια δεν είναι ούτε χωριά ούτε πόλεις, αλλά είναι τα 6 ναυτικά μίλια, η ζώνη των 6 μιλίων που περιβάλλει τα παράλια της Ελλάδας και κάθε νησί μας. Εξαμέλη είναι κάθε σημείο που απέχει 6 μίλια από τις ακτές της Ελλάδας, χερσαίες ή νησιώτικες. Εκεί λοιπόν θα γίνει κάτι που είπε ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός. Όταν ο τουρκικός στόλος ξεκινήσει να κατευθύνεται κατά της Ελλάδος και φτάσει στα 6 μίλια, πράγματι θα καταστραφεί. Θα είναι η ώρα που θα έχουν τα κόλληβα στο ζωνάρι τους. Αλλά αυτό δεν θα γίνει από εμάς. Αυτό είναι το θέλημα του Θεού. Το εξαμίλι θα είναι και η αρχή του τέλους. Μετά θα αρχίσουν όλα τα γεγονότα, που θα καταλήξουν στο να πάρουμε την πόλη. Την πόλη θα μας τη δώσουν. Θα γίνει πόλεμος μεταξύ Ρωσίας και Τουρκίας. Στην αρχή οι Τούρκοι θα νομίζουν ότι την νικάνε, αλλά αυτό θα είναι η καταστροφή τους.
Οι Ρώσοι τελικά θα νικήσουν και θα πέσει η πόλη στα χέρια τους. Μετά θα την πάρουμε εμείς. Η Τουρκία θα διαμελιστεί. Ο διαμελισμός αυτός σίγουρα μας ικανοποιεί και μας συμφέρει ως κράτος. Έτσι θα απελευθερωθούν και τα χωριά μας, οι αλήτρωτες πατρίδες. Η Κωνσταντινούπολη θα ελευθερωθεί και θα ξαναγίνει ελληνική. Θα ξαναλειτουργήσει η Αγία Σοφιά. Αυτά θα γίνουν όχι τώρα, αλλά σύντομα. Όταν θα πάψει αυτή η γενιά που κυβερνάει την Τουρκία και θα αναλάβει νέα γενιά πολιτικών, τότε θα γίνει ο διαμελισμός της Τουρκίας. Πολύ σύντομα οι προσευχές που γίνονται κάτω από την επιφάνεια της γης θα γίνονται πάνω στη γη και τα κεράκια που ανάβονται κάτω θα ανάβονται πάνω. Πίστη και ελπίδα στο Θεό να υπάρχει και θα χαρούν πολύ. Όλα αυτά θα γίνουν μέσα στα χρόνια αυτά. Έφτασε ο καιρός. Μετά τη διάλυση της Τουρκίας, η Ρωσία θα συνεχίσει τον πόλεμο μέχρι τον Περσικό κόλπο και θα σταματήσουν τα στρατεύματά της έξω από την Ιερουσαλήμ. Τότε οι δυτικές δυνάμεις θα δώσουν προθεσμία στους Ρώσους για να αποσύρουν από τα μέρη αυτά τα στρατεύματά τους. Τόσο χρόνο όσο χρειάζεται για να γίνουν τα λάχανα, δηλαδή 6 μήνες. Η Ρωσία όμως δεν θα αποσύρει τις δυνάμεις της. Και τότε οι δυτικές δυνάμεις θα αρχίσουν να συγκεντρώνουν στρατεύματα για να επιτεθούν στους Ρώσους. Ο πόλεμος που θα ξεσπάσει θα είναι παγκόσμιος και θα έχει ως συνέπεια να χάσουν οι Ρώσοι. Θα ακολουθήσει μεγάλη σφαγή. Οι μεγαλοπόλεις θα γίνουν παραγκουπόλεις. Εμείς οι Έλληνες δεν θα συμμετάσχουμε στον παγκόσμιο πόλεμο. Η διοίκηση της πόλης από εμάς θα είναι και στρατιωτική και πολιτική.